Το τρίγωνο των Βερμούδων είναι μια περίεργη τριγωνική περιοχή, όπου πολλά πλοία και αεροπλάνα που πέρασαν από εκεί εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς, χωρίς να αφήσουν ίχνος. Σε μερικές περιπτώσεις που τα ναυάγια βρέθηκαν, το πλήρωμα είχε εξαφανιστεί. Τέτοια συμβάντα παίρνουν μέρος εκεί εδώ και αιώνες. Περισσότερα από 1000 πλοία και αεροπλάνα έχουν εξαφανιστεί στην τριγωνική αυτή περιοχή μέσα στους τελευταίους 5 αιώνες και τέτοια συμβάντα συνεχίζουν να γίνονται στον Ατλαντικό ωκεανό μέχρι και σήμερα. Εξαιτίας όλων αυτών των ανεξήγητων εξαφανίσεων, η περιοχή έγινε γνωστή με το όνομα το Τρίγωνο του Διαβόλου. Γνωστό σχεδόν από όλους μας, το συγκεκριμένο μυστήριο έχει γεννήσει πολλές θεωρίες, μα ίσως να μην είναι όλα όπως ακριβώς νομίζετε. Πολλές ιστορίες και μύθοι έχουν δημιουργηθεί από συγγραφείς, βγαλμένες κατευθείαν από τη φαντασία τους, την οποία χρησιμοποιούν για να τραβήξουν τα φώτα της δημοσιότητας στα βιβλία τους, παραποιώντας έτσι κάποια πράγματα. Πολλές θεωρίες έχουν υποθεί ανά τα χρόνια που προκαλούν το μυστήριο που δημιούργησε φόβο στους ανθρώπους για τόσες γενιές. Όμως τι συμβαίνει στα αλήθεια, τι είναι γεγονός και τι φαντασία? Όλα ξεκίνησαν από συγγραφείς και το μυστήριο αρχικά διαιωνίστηκε από αυτούς. Και ενώ ξέρουμε πως οι συγγραφείς νουβελών έχουν καλπάζουσα φαντασία, πολλοί από αυτούς τους συγγραφείς ήταν διάσημοι και σεβαστοί στην εποχή τους. Οι ανομαλίες στη θάλασσα καταγράφηκαν για πρώτη φορά το 1950 από τον Edward Jones σε μια ημερήσια εφημερίδα της Φλόριντα. Ωστόσο το μυστήριο άρχισε να λαμβάνει προσοχή το 1952 όταν ο George Sand έγραψε στο περιοδικό Fate για τα συμβάντα όπως τις πτήσεις 19, μια εκπαιδευτική πτήση ρουτίνας 5 βομβαρδιστικών αεροπλάνων τα οποία χάθηκαν το 1945. Όπως ήταν φυσικό, πολλοί ακόμα συγγραφείς έγραψαν για άλλα μυστηριώδη συμβάντα στην τριγωνική περιοχή. Ενώ μερικές αναφορές ήταν αμφίβολες και χωρίς ουσία, πολλά άλλα περιστατικά έχουν συμβεί εκεί που παραμένουν μυστήριο. Οι ιστορίες για το μυστήριο μαθαίθηκαν γρήγορα και σύντομα το τρίγωνο των Βερμούδων έγινε πραγματικότητα, τουλάχιστον στα μυαλά χιλιάδων ανθρώπων ανά τον κόσμο. Όμως πού ακριβώς βρίσκεται το τρίγωνο? Θέτοντας το απλά, το τρίγωνο των Βερμούδων βρίσκεται νοτιοανατολικά της ακτής των Ηνωμένων Πολιτειών και σχηματίζει μια τριγωνική ζώνη στον Ατλαντικό ωκεανό. Οι τρεις κορυφές του είναι το Μαϊάμι στη Φλόριντα, το Σαν Τζουάν στο Πουέρτο Ρίκο και η Βερμούδα, ένα νησί στα βόρεια του Ατλαντικού, το οποίο έχει ονομαστεί έτσι. Ο Αμερικανός συγγραφέας Vincent Gaddis ήταν ο πρώτος που καθόρισε τα όρια το 1964 σε ένα τεύχος του περιοδικού με το όνομα Argosy. Ωστόσο, ανά τα χρόνια, πολλοί άλλοι συγγραφείς συνέχισαν να επεκτείνουν την περιοχή παραπέρα από τα αρχικά όρια επειδή συνέβαιναν εξαφανίσεις και σε άλλες κοντινές περιοχές. Ακολουθούν μερικές από τις πιο γνωστές εξαφανίσεις. Όταν οι ελπίδες για την πτήση 19 άρχισαν να χάνονται, 2 αεροπλάνα τύπου PBM Martin Mariner στάλθηκαν από τον Αμερικάνικο στρατό για να βρουν τα 5 χαμένα αεροσκάφη. Μετά από εκτεταμένη έρευνα, ένα από αυτά επέστρεψε, μα το άλλο δεν γύρισε ποτέ. Μια άλλη γνωστή περίπτωση είναι αυτή του πλοίου φάντασμα Mary Celeste. Γνωστό ως ένα από τα πλοία φαντάσματα του τρίγωνου των Βερμούδων, το Mary Celeste είχε τύχει πολλές αναποδιές πριν ακόμα από το μυστήριο ταξίδι του το 1872. Μα αυτή τη φορά, παρόλο που το πλοίο βρέθηκε, κανένας επιβάτης δεν βρέθηκε πάνω του. Μα ίσως ασχοληθούμε περισσότερο για το συγκεκριμένο πλοίο φάντασμα σε κάποιο άλλο βίντεο. Όμως ήταν αυτό που προκάλεσε την εξαφάνιση των πλοίων και των αεροσκαφών. Πολλές ερευνητικές αποστολές έχουν πάρει μέρος στην προσπάθεια να αποκαλύψουν το μυστήριο. Δεν υπάρχει ούτε μία θεωρία που να μπορεί να εξηγήσει όλες αυτές τις εξαφανίσεις. Τα πλοία και τα αεροσκάφη μπορεί να ήταν θύματα διαφορετικών γεγονότων και τα πράγματα θα συνέβησαν γρήγορα και αναπάντεχα. Υπάρχουν πολλές θεωρίες βασισμένες στα λεγόμενα ερευνητών και επιστημόνων που προσπαθούν να εξηγήσουν τα περιστατικά αυτά. Ορίστε μερικές από αυτές. Μία από αυτές είναι που λέει πως τις εξαφανίσεις τις προκαλεί μεθάνιο, δηλαδή αέριο που βρίσκεται κάτω από το στρώμα του ωκεανού και μπορούν να εκραγούν. Ως αποτέλεσμα αυτού, η πυκνότητα του νερού μειώνεται και κάνει τα πλοία να βυθίζονται, σαν να ήταν πέτρες. Ακόμα και τα αεροπλάνα που πετάνε μπορεί να αρπάξουν φωτιά και να καταστραφούν κατά τη διάρκεια μιας τέτοιας έκρηξης αερίων. Μια άλλη θεωρία λέγεται πως πρόκειται για θάλασσα σαργασών. Η θάλασσα σαργασών είναι μια περίεργη περιοχή στον ωκεανό όπου δεν υπάρχουν ακτές και τα νερά κυκλώνται από ρεύματα νερού από όλες τις μεριές. Πολλά πλοία που περνούν από εκεί μπορούν να παγιδευτούν σε αυτή την περιοχή χωρίς να μπορούν να βγουν. Αυτό ίσως εξηγεί γιατί μερικά πλοία βρέθηκαν χωρίς επιβάτες, ή όχι, μάλλον δεν το εξηγεί, όπως δεν εξηγεί και το πώς χάνονται τα αεροπλάνα. Μια ακόμη γνωστή θεωρία είναι αυτή που λέει πως ένα περίεργο πυκνό σύννεφο, ένα είδος ηλεκτρομαγνητικής ομίχλης που εμφανίζεται από το πουθενά και κατά κάποιο τρόπο καταβροχθίζει πλοία και αεροπλάνα. Τα όργανα αρχίζουν να δυσλειτουργούν και τελικά τα πλοία και οι αεροσκάφη χάνονται χωρίς ίχνος. Υπάρχουν πολλές ακόμα, όπως αυτές που λένε για εξάγωνα σύννεφα και βόμβες αέρα, κάποια πολύ περίεργα καιρικά φαινόμενα, ακόμα και για απαγωγές εξωγήινων.
Μα όλα αυτά είναι λίγο παρατραβηγμένα και κανένα δεν εξηγεί όλες τις εξαφανίσεις. Από τότε που ένα περιοδικό έφτιαξε τη φράση Τρίγωνο των Βερμούδων το 1950, το μυστήριο συνεχίζει να τραβάει την προσοχή. Όταν αλλεπάλληλα μυστηριώδη περιστατικά τόσο μεγάλη κλίμακα συμβαίνουν στην ίδια περιοχή, είναι κατανοητό να τραβάει το ενδιαφέρον του κόσμου, μεταξύ αυτών και των επιστημόνων, και το θέμα να παίρνει τεράστιες διαστάσεις. Το Τρίγωνο των Βερμούδων έχει γίνει ένας θρύλος, μα ήρθε η ώρα να μάθουμε την αλήθεια. Πρώτον, δεν υπάρχει αμφιβολία για το ότι μερικά από τα περιστατικά που έχουν αναφερθεί πως συνέβησαν στο Τρίγωνο των Βερμούδων είναι αλήθεια. Επειδή ένα πλοίο αεροπλάνο δεν επιστρέφει ή δεν φτάνει ποτέ στον προορισμό του, καταγράφεται από επίσημες υπηρεσίες όπως το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ και έχουν συμβεί δεκάδες τέτοια περιστατικά. Σε μερικές περιπτώσεις, διαρροή λαδιού, συντρίμμια ή ναυάγια βρέθηκαν, ενώ σε άλλες δεν βρέθηκε ούτε ένα ίχνος. Αυτά είναι γεγονός, οπότε το ερώτημα δεν είναι αν τα περιστατικά συνέβησαν πράγματι ή όχι. Είναι το πώς συνέβησαν. Εκεί είναι που οι εξηγήσεις αρχίζουν και μπερδεύονται, μιας και μερικές φορές τα γεγονότα μπερδεύονται με τις εικασίες ή ακόμα και τις φαντασιώσεις. Μερικές ακόμα ερωτήσεις εμφανίζονται. Υπάρχουν άλλες παρόμοιες περιοχές στον ωκεανό όπου παίρνουν μέρος παρόμοια περιστατικά? Είναι ο αριθμός τέτοιων περιστατικών ο ίδιος ή μεγαλύτερος από αυτό το Τρίγωνο των Βερμούδων? Οπότε, αν ο αριθμός είναι ίδιος ή μεγαλύτερος, αυτό σημαίνει πως τέτοια περιστατικά είναι στην πραγματικότητα φυσιολογικά στον ωκεανό? Ο Λάρι Κούσε, ένας βιβλιοθηκάριος στο Πανεπιστήμιο της Αριζόνα, ήταν μεγάλος κριτικός του Τριγώνου των Βερμούδων και έκανε μια μεγάλη έρευνα στα περιστατικά. Τελικά το 1975 έκδοσε ένα βιβλίο το οποίο λεγόταν «Το μυστήριο του Τριγώνου των Βερμούδων. Λύθηκε». Κατέληξε στο συμπέρασμα πως ο συνολικός αριθμός τέτοιων περιστατικών στην τριγωνική περιοχή δεν ήταν τίποτα το ασυνήθιστο για ένα μέρος όπου τροπικοί κυκλώνες και ανεμοστρόβιλοι είναι κοινό φαινόμενο. Η μελέτη του επίσης έδειξε πως ο αριθμός των περιστατικών των Τριγώνων των Βερμούδων δεν είναι σημαντικά μεγαλύτερος από άλλες περιοχές του ωκεανού. Ο Κούσε διευκρίνησε πως πολλοί συγγραφείς λανθασμένα ανέφεραν μερικά περιστατικά. Ανέφερε μια περίπτωση όπου ένας συγγραφέας έγραψε για την εξαφάνιση ενός πλοίου 3 μέρες αφού το άφησε το λιμάνι από τον Ατλαντικό ωκεανό, ενώ στην πραγματικότητα το πλοίο μπάρκαρε από τον Ειρηνικό ωκεανό σχεδόν 3.000 μίλια μακριά από εκεί που είχε πει. Κάνοντας ακόμα μερική έρευνα, ανακάλυψε πως οι φήμες πως οι πυξίδες δυσλειτουργούν είναι αλήθεια, μα είναι κοινό φαινόμενο που οι ναυτικοί αντιμετωπίζουν συχνά στη θάλασσα. Επίσης, μια ναυτασφαλιστική εταιρεία ρωτήθηκε από ένα αγγλικό κανάλι εάν έχουν προσέξει ασυνήθιστο αριθμό πλοίων να χάνεται στο Τρίγωνο, όπου απάντησαν απλώς όχι. Η εταιρεία επιβεβαίωσε πως δεν χρεώνουν υψηλότερα την ασφάλιση για τα πλοία που περνούν από το Τρίγωνο γιατί τη θεωρούν ασφαλή περιοχή. Είπαν ακόμα πως ο αριθμός των πλοίων που έχουν χαθεί εκεί δεν είναι τίποτα το ασυνήθιστο. Για το τέλος, μια μελέτη του 2013 ανέφερε τις 10 θάλασσες που είναι επιρρεπείς στα ατυχήματα, και το Τρίγωνο των Βερμούδων δεν βρίσκεται καν στη δεκάδα. Για την ακρίβεια, βάσει των ατυχημάτων, οι πιο επικίνδυνες περιοχές στη θάλασσα είναι η θάλασσα της Νότιας Κίνας, η Βόρεια Θάλασσα και, μαντέψτε, η Μεσόγειος. Σημαίνει αυτό όμως πως το Τρίγωνο των Βερμούδων είναι μόνο αβάσιμες πληροφορίες και γεγονότα? Όχι. Φυσικά και έχουν συμβεί ορισμένα πράγματα που δεν μπορούν να εξηγηθούν, απλώς δεν είναι τόσα ώστε τα κάνουν να φαίνεται. Δεν έχει τίποτα το διαφορετικό από άλλα μέρη του κόσμου που συνέβησαν παράξενες εξαφανίσεις, πόσο μάλλον όταν αυτό το μέρος είναι στη θάλασσα, όπου ο βαθμός επικινδυνότητας είναι πολύ μεγαλύτερος. Το Τρίγωνο των Βερμούδων είναι ένας επικίνδυνος ωκεανός, όπως όλοι οι άλλοι. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Γράψτε μας στα comments τι άλλο θα θέλετε να δείτε από εμάς. Από τους Gloomy Gentlemen, να έχετε μια υπέροχη μέρα.